θα ήθελα να ευχαριστήσω κύριο Κούλια και για τα λόγια του, αλλά και για την εμπιστοσύνη την οποία μου έδειξε πριν δύο μήνες, παίρνοντάς με σε αυτήν την μεγάλη ομάδα, την ΑΕΛ, αλλά επίσης και για την εμπιστοσύνη της ανανέωσης, της συνεργασίας, να μπορέσω να δημιουργήσω μια ΑΕΛ η οποία θα γίνει μεγαλύτερη, θα ψηλώσει όσον αφορά αγωνιστικά. Μια ΑΕΛ η οποία εξ αρχής από τη χρονιά την οποία έρχεται να είναι πρωταγωνίστρια. Η ευθύνη είναι πιο μεγάλη αυτή τη στιγμή. Πριν από δύο μήνες που ανέλαβα αυτή την ομάδα, στη συνεργασία μου πηγαίνει του Προβίδα. Οι στόχοι είναι εντελώς διαφορετικοί. Ήρθαμε πριν δύο μήνες στην ομάδα έχοντας πέντε παιχνίδια πρωταθλήματος και ένα μεγάλο παιχνίδι στο τελικό του κυπέλλου. Αλλάξαμε ριζικά τη φιλοσοφία και την οτροπία και τον σχηματισμό της ομάδας. Σε γενικές γραμμές είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι από την προσέγγιση των παικτών, από την ανταπόκριση, αλλά και από αυτό το ποδόσφαιρο το οποίο παίξαμε, ανεξαρτήτως των αποτελεσμάτων. Ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα όσον αφορά στα μέσα της περίοδου πάρα πολλές αλλαγές προπονητών, διαφορετικές φιλοσοφίες, να μπορέσουμε να επιβάλλουμε ένα διαφορετικό ρυθμό και μια φιλοσοφία άμεσα. Σίγουρα το πρώτο παιχνίδι μέσα στον Απόλλωνα Σμύρνης, αν και ήταν μια πλασματική εικόνα, η ομάδα έδειξε εξ αρχής ότι έχει το ρυθμό να πραγματοποιήσει κάτι τέτοιο. Η ατυχία που είχαμε μαζί με τον Γιάννη ήταν ότι δεν καταφέραμε ποτέ, η αλήθεια είναι, από το χρονικό διάστημα να αγωνιστούμε κομπλέ σε κανένα παιχνίδι και στο Κύπρο και στο πρωτάθλημα. Οι απουσίες ήταν συνεχές. Συνέχεια λείπαν 4 και 5 άτομα. Φτάσαμε στο σημείο μέσα στην ξένα να λείπουν 11 βασικοί ποδοσφαιριστές. Παρ' όλα αυτά όμως αυτό που και εμένα και το Γιάννη μας έδωσε μεγάλη όθηση και δύναμη είναι ότι η ομάδα πλέον όπως έπαιζε είχε μια ταυτότητα, ένα συγκεκριμένο αγωνιστικό στυλ. Και αυτό οφείλεται στους ποδοσφαιριστές πραγματικά και θέλω και εγώ και ο Γιάννης να τους ευχαριστήσουμε, γιατί χωρίς αυτούς ίσως να μην είχαμε ανανεώσει τη συνεργασία αυτή τη στιγμή. Η καινούργια χρονιά είναι μια χρονιά η οποία, όπως προανάφερα, η ΑΕΛ θα είναι μια διαφορετική ομάδα από αυτή η οποία ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Μια ομάδα η οποία θέλουμε να τη χτίσουμε να είναι κυρίαρχη στον αγωνιστικό χώρο, να είναι πρωταγωνιστρία, να μπορέσει να επιβάλλει το δικό της ρυθμό, να παίξει εγκυστικό ποδόσφαιρο, να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε όσο δυνατόν πιο πολύ γίνεται τα νεαρά παιδιά από τον ομό. Ήδη αυτό έχει γίνει και με τον Σουλούκο και με τον Μίσο, τον οποίο τον κάναμε επαγγελματία. Υπάρχει αρκετό υλικό στον ομό για να μπορέσουμε τουλάχιστον στο ρόστερ αυτό που έχουμε συζητήσει με τον πρόεδρο. Την καινούργια χρονιά έχουμε 4-5 παίκτες από τις ακαδημίες, την ΚΑΤΟ 19, την ΚΑΤΟ 17, αλλά και από το τοπικό πρωτάθλημα του νομού. Μαζί με όλα αυτά, να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο. Τα βάνη αυτή η ομάδα δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η ΑΕΛ δεν έχει για μένα. Θα μπορούσα να πω αυτή τη στιγμή ότι στόχος είναι η πεντάδα, στόχος είναι η Ευρώπη, στόχος είναι η κατάκτηση του κυπέλλου. Αυτό το οποίο το λέω μέσα στην καρδιά μου και έτσι όπως το πιστεύω είναι ότι αυτή η ομάδα δεν έχει ταβάνι, είναι μεγάλη ομάδα. Αυτό το οποίο οφείλουμε να κάνουμε και εγώ και οι συνεργάτες μου είναι να δουλέψουμε σκληρά στην προετοιμασία. Το ευχάριστο που θα πρέπει να το πω είναι προς τον ίδιο τον κύριο Κούλια, ότι με έδωσε ελευκό να δημιουργήσω την ομάδα όσον αφορά τη συνεργασία με τον κύριο Βάνη, τους υπόλοιπους προπονητές
τι θέλω και πώς θέλω την καινούργια ομάδα να είναι. Και γίνομαι πιο συγκεκριμένος όσον αφορά το χτίσιμο της ομάδας, τις αποδεσμεύσεις, στις μεταγραφές. Και αυτό δείχνει ότι υπάρχει μεγάλη εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Νομίζω ότι πρέπει να το πω. Η ομάδα η συγκεκριμένη έχει ένα φύλλο κόσμο πολύ απαιτητικό. Έχει μεγαλώσει γενιές με πρωτάθλημα, κύπελα, με ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Πανέλα είναι πάρα πολύ βαριά. Η ευθύνη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αλλά έχουμε φιλοδοξία. Την πρώτη στιγμή που είχα έρθει, είχα βάλει ψηλά το πήγε. Δεν περίμενε κανένας ότι θα μπορούσε αυτή η ομάδα να δείξει μια εικόνα τέτοια. Και αυτό το οποίο, όπως έχω πει αρκετές φορές, είναι να δουλέψουμε σκληρά, να μεγαλώσουμε αυτή την ομάδα, να την ψηλώσουμε, να την κάνουμε πρωταγωνίστρια. Θα παραμείνει ο σεφ με συνεργάτη σας, με δεδομένο ότι έχετε τον Γιάννη τον Προβίδα. Οι υπόλοιποι ή θα αλλάξετε κάτι ή θα προσθέσετε κάτι σε αυτούς που υπάρχουν. Είναι κάτι το οποίο θέλουμε να συνεχίσουμε. Εκτός αν προκύψει κάτι άλλο όσον αφορά κάποιο οικογενειακό πρόβλημα, κάποιο θέμα ότι υπάρχει κάτι άλλο στο μυαλό τους άλλους δύο συνεργάτες, αλλά η βάση πρέπει να παραμείνει εκεί. Όσον αφορά για την θέση των αμυντικών χαφ, την οποία είπατε, η ομάδα έχει ήδη τρία αμυντικά χαφ στο ρόστερ, σύν έναν τον Αναστασόπουλο, τέσσερις. Είναι ο Μιλουσάβλης, είναι ο Παρκόρ, είναι ο Μπάλλας, είναι ο Αναστασόπουλος, ο οποίος δεν θα γραφεί, και είναι ο Γκάβλιαν Κόψερ, ο οποίος θα χρειαστεί να παίξει.